Η φωτογραφία πλέον έχει περάσει στην ψηφιακή εποχή, ενώ το διαδίκτυο έχει πλέον καταστεί ως βασική φόρμουλα επικοινωνίας. Ο Γρηγόρης Γιουμερτάκης από το εργαστήριό του αποτελεί το πιο ζωντανό παράδειγμα που υπάρχει στα Χανιά. Στο site του υπάρχει μέχρι και e-shop για προβολή και αγορά φωτογραφιών. Η τέχνη της φωτογραφίας έχει από καιρό περάσει στην ψηφιακή της εποχή και έχει πλέον και το δικό της εκφραστή στα Χανιά. Ο Γρηγόρης Γιουμερτάκης από το εργαστήρι του καθημερινά φροντίζει κάθε λεπτομέρεια για το δικό του επαγγελματικό site στο διαδίκτυο, το www.photolines.gr. Έχει διαφοροποιήσει πάρα πολύ τη δουλειά μας, γιατί ουσιαστικά έχουμε πελάτες εκτός τόπου, από όλη την Ελλάδα, από όλο τον κόσμο. Ειδικότερα Ευρώπη έχουν εξοικειωθεί πάρα πολύ με το διαδίκτυο και πολλές φορές κλείνεται μία δουλειά μόνο μέσα κάποιον email, χωρίς καν να μας έχει δει προσωπικά. Και αυτή η εποχή είναι η πιο εντατική, καθώς άνθρωποι από όλο τον κόσμο, την Αγγλία, την Ολλανδία, την Αμερική και τη Ρωσία επικοινωνούν μαζί του, οργανώνοντας το γάμο τους για το καλοκαίρι στην Κρήτη. Η μεγάλη καινοτομία στο PhotoLines είναι η πρόσβαση στις φωτογραφίες, αλλά και η αγορά που κερδίζει έδαφος. Η ιδιαιτερότητα που έχουμε κάνει εμείς σε σχέση με τους άλλους φωτογράφους σε όλη τη χώρα είναι πως φτιάξαμε ένα e-shop φωτογραφιών, οι οποίοι δίνουμε τη δυνατότητα στον πελάτη, με ένα κωδικό τον οποίο του δίνουμε εμείς, γιατί πρέπει να σεβόμαστε και τα πνευματικά δικαιώματα, όπως λέει και ο νόμος, να μπαίνει μέσα δωρεάν, να βλέπει τις φωτογραφίες που θέλει, τις δικές του, ή αυτός ή όποιος δώσει τον κωδικό, και του δίνει τη δυνατότητα να παραγγείλει φωτογραφίες ή να αγοράσει το ψηφιακό αρχείο online μέσω PayPal. Η δραστηριότητα όμως του Γρηγόρη Γιουμερτάκη φτάνει μέχρι και στην παραγωγή βίντεο κλιπ γνωστών κριτικών καλλιτεχνών. Είπαμε να μπούμε σε μια διαδικασία να φτιάξουμε ένα βίντεο κλιπ με σενάριο, σκηνοθεσία, να το στήσουμε σωστά. Και τα καταφέραμε, πιστεύω, μια χαρά. Το κάναμε του κυρίου Χερέτη, που πάει και πολύ καλά, και ετοιμαζόμαστε τώρα για κάτι άλλο, αλλά θα το δείτε στην πορεία. Δεν ξέρω αλήθεια τι έφτεξε φως μου. Ο φωτορεαλισμός είναι μια καινούργια δυνατότητα στη φωτογραφία που τώρα αρχίζει και αναπτύσσεται. Ο κόσμος έχει πλέον συνηθίσει απλές επεξεργασίες κτλ. Είπαμε να κάνουμε την υπέρβαση. Αυτό βέβαια είναι κάπως δίκοπο μαχαίρι, να το πω. Είναι στην κόψη του ξεραφιού, γιατί όταν υπερβάλλεις πολλές φορές το χαλάς. Και ειδικότερα στο πρόσωπο, όταν έχει να κάνει με ζωγραφική, πρέπει να είσαι ιδιαίτερα προσεκτικός. Γι' αυτό το ξεκινήσαμε, το έχουμε ανεβάσει πάνω. Σε κάθε φωτογράφηση υπάρχει πάντα μια ιστορία που ξεχωρίζει, όπως ένα ζευγάρι που κατέληξε να χορεύει. Πέρυσι ένα ζευγάρι ξένοι στο νομό Ρεθύμνο, συγκεκριμένα από Ρωσία, ουσιαστικά παίζαμε και οι τρεις. Η φωτογραφία έχει ενώσει τις δυνάμεις της με το διαδίκτυο. Στο www.photolines.gr κάθε ιστορία ζωής κερδίζει ξεχωριστές πόζες στην ευτυχία.